Να λέτε σ' αγαπώ στους αγαπημένους σας. Και το πιο σπουδαίο, να το νιώθετε αληθινά και να εκτιμάτε τις στιγμές που μοιράζεστε μαζί τους. Το παράδοξο της εποχής μας είναι πως έχουμε τεράστια κτίρια αλλά ελάχιστη υπομονή. Πλατιές λεωφόρους αλλά στενή αντίληψη. Σπαταλούμε πολλά ενώ έχουμε λίγα. Πίνουμε πάρα πολύ. Καπνίζουμε πάρα πολύ. Ξοδεύουμε ανεύθυνα. Γελάμε πολύ λίγο. Οδηγούμε πολύ γρήγορα. Θυμώνουμε πολύ εύκολα. Κοιμόμαστε πολύ αργά. Ξυπνάμε πολύ κουρασμένοι. Διαβάζουμε πολύ λίγο. Βλέπουμε πάρα πολύ τηλεόραση και προσευχόμαστε σπάνια. Μιλάμε πάρα πολύ. Αγαπάμε πολύ αραιά και μισούμε πολύ συχνά. Ξέρουμε πώς να βιώνουμε, αλλά δεν γνωρίζουμε πώς να ζούμε. Προσθέσαμε χρόνια στον ανθρώπινο βίο, αλλά δεν προσθέσαμε ζωή στα χρόνια. Ζούμε στην εποχή της ταχείας διατροφής και της κακής χώνευσης. Μεγάλοι άντρες με μικρές ψυχές. Εύκολα κέρδη και δύσκολες σχέσεις. Η εποχή των σύντομων ταξιδιών, της μιας χρήσης πάμπερς και της μιας χρήσης ηθικής, των σχέσεων της μιας νύχτας και του υπέρβαρου σώματος και των χαπιών για το κάθε τι, να μας εξάπτουν, να μας ηρεμούν, να μας σκοτώνουν. Αφιερώστε περισσότερο χρόνο για αυτούς που αγαπάτε, επειδή δεν θα είναι μαζί σας για πάντα. Να θυμάστε να λέτε γλυκό λόγο σε αυτόν που σας κοιτά από κάτω προς τα πάνω με θαυμασμό, γιατί αυτό το πλασματάκι σύντομα θα μεγαλώσει και δεν θα είναι κοντά σας. Να θυμάστε να αγκαλιάζετε θερμά τον άνθρωπό σας, γιατί αυτός είναι ο μοναδικός θησαυρός που μπορείτε να του χαρίσετε με την καρδιά σας και δεν σας στοιχίζει τίποτα. Να λέτε σ' αγαπώ στους αγαπημένους σας, να εκτιμάτε τις στιγμές που είστε μαζί, επειδή κάποια μέρα αυτός ο άνθρωπος δεν θα βρίσκεται δίπλα σας. Αφιερώστε χρόνο να αγαπιέστε. Βρέστε χρόνο να συζητάτε και χρόνο για να μοιραστείτε τα πάντα που έχετε να πείτε. Επειδή η ζωή δεν μετριέται από τον αριθμό των αναπνοών μας, αλλά από τις στιγμές που μας κόβουν την ανάσα.